Γεια σου, παιδιά. Γεια σου, Χρήστο. Γεια σου, Αντωνή. Γεια σου, Χρήστο. Γεια σου, παιδιά. Τι κάνουμε? Άρχισα λίγο, αλλά εντάξει. Δεν πειράζει. Εμείς εδώ ήμασταν, σε περιμέναμε. Τι κάνουμε σήμερα, τι θα κάνουμε? Φτιάξουμε μια λαχανόπιτα. Τα έχω όλα εδώ έτοιμα για να... Οκ, μπορούμε να ξεκινήσουμε. Εντάξει. Αν θες να μας λες τι κάνεις, να καταλαβαίνουμε. Είναι μια σφολιάτα εδώ, την κόβω. Ναι. Έτοιμη σφολιάτα, έτοιμη. Ναι. Έχω βάλει λίγο αλευράκι κάτω. Ναι. Για να μην κολλήσει είναι αυτό? Για να μην κολλήσει, ναι. Βάζω και λίγο πάνω. Αλευράκι. Ωραία, πολύ ωραία. Με ένα μικρό μπλάστι λοιπόν, το πλάθουμε και λιγάκι. Ναι, λίγο. Το ανοίγεις μάλλον τώρα, Ανοίγω λίγο. Να βάλουμε και το ταψί μετά, λίγο να το περάσουμε με λίγο λαδάκι, με το πινέλο. Ωραία. Και πάει, ξέρεις. Ναι. Αυτή είναι πίτα από τα μέρη σας, εκεί από το... Αυτό είναι το Μεσολόγγι. Μεσολόγγι, Βέβαια. Φτιάχνουμε ωραίες πίτες κάτω. Ναι, βέβαια. Τις καλύτερες. Από τις καλύτερες έχουν και Ήπειρο, έχει όλη η Ελλάδα έχει. Εντάξει τώρα, θέλω να σου πω, ναι, ότι... Πώς να σου το πω, παιδί μου. Καταλάβαμε, ναι. Θα το δούμε τώρα και στη γεύση αργότερα. Εννοείται. Βάζουμε λίγο λεβράκι ακόμη. Πολύ ωραία, από ό,τι βλέπω. Ναι, είναι έτοιμη. Δεν θέλει πάρα πολλά. Ναι. Βλέπω δίπλα έχεις σπάσει αυγό, είναι για μετά αυτά, τι είναι τελικά? Είναι δίπλα? και το τέλος. Είναι και το τέλος. Ναι. Απλώς το κάνουμε σε μεγάλο ωραίο φύλλο. Να αγκαλιάσει το ταψάκι μας. Ανάβω και το φούρνο. Σε ποιους βαθμούς? Στους 180 το βάλω. Ναι. Προθέρμανση. Ναι. Απλώς το κλείνω αυτό για να μην έχει λίγο υγρασία, θα μας ξεραθεί. Δεν θέλω, ψάχνω να βρω. Βάζουμε λαδάκι, Ναι. Αυτό είναι τώρα πάλι, θα το ξαναπώ για να μην κολλήσει, Ναι, για να μην κολλήσει το φύλλο. Και να ξηροψηθεί και να γίνει πλαγανό. Μάλιστα. Οπότε είμαστε ok. Η πίτα τι χόρτα έχει μέσα, τι θα μας πείτε, τι ακριβώς θα μας πεις, Έχει σπανάκι, έχει αντράκλες, έχει φωκαλίθρες, έχει πράσο, κρεμμυδάκι, μάνιθο, λίγο μετανό, φέτα, αλατοπίπερο, λαδάκι και το αυγό του. Πολύ ωραία. Πιστεύω να μας ακούνε οι νοικοκυρές τώρα, να έχουν σημειώσει αυτά που είπες. Βέβαια. Και τώρα... Γιατί ξέρετε δεν μας τα ξαναλέτε, μια φορά τα λες και... Ναι. Αργότερα που θα είμαστε πιο... Έτσι όμως όπως είναι δεν μπορούμε να το βάλεις κάπου να βλέπει και ο κόσμος τι ακριβώς κάνεις. Απλώς τη βάζω λίγο εδώ να είναι έτοιμο. Τώρα θα χτυπήσω και το υλικό, το αυγό και είμαστε έτοιμοι σε λιγάκι. Θα τη βάλουμε στο φούρνο. Μάλιστα, το αυγουλάκι τώρα το χτυπάμε. Τι έχουμε μέσα εκεί, μόνο αυγό? Αυγουλάκι, λίγο βουτυράκι. Βάλαμε και βουτυράκι. Ναι. Ναι, αλατάκι. Αλατάκι έχει ήδη η πίτα, οπότε δεν θα το φορτώσω. Δεν χρειάζεται. Λαδάκι. Τι βάζουμε τώρα?
Λίγο λάδι έβαλα. Λίγο λαδάκι. Ναι. Βλέπεις το γούτυρο δεν έχει κλώσει καλά, αλλά δεν μας πειράζει αυτό. Απλώς χύνουμε λίγο. Μάλιστα. Δηλαδή αυτή η πίτα που φτιάχνεις και τρελαίνει το κόσμο όλος, αυτά τα υλικά έχει. Ναι, ναι, αυτά τα υλικά. Γιατί όλοι λένε τι μυστικό υπάρχει και Δεν υπάρχει κανένα μυστικό. γι' αυτό και εμείς ήρθαμε εδώ τώρα να δούμε τι μυστικό είναι αυτό που υπάρχει. Τι είναι αυτό που την έχει κάνει αυτή την πίτα διάσημη. Ωραία, κάνω λιγάκι το χέρι μου και ανακατεύω λίγο. Ναι, ναι, έτσι να το βλέπουμε, έτσι όπως το κάνεις. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, να πάνε παντού τα υλικά. Ωραία. Έτσι να φαίνεται και... Γιατί περιμένω και τα φιλαράκια μου να έρθουν σε λίγο. Α, πολύ ωραία. Οπότε, μια πιτούλα ωραία θα ήταν. Ωραία θα είναι. Δεν θα Ναι. ήταν ωραία μια πιτούλα. Πάρα πολύ ωραία. Θα δούμε. Θα μας κεράσετε και εμάς ώρα αφού κάναμε ολόκληρο ταξίδι εδώ να έρθουμε να σας βρούμε. Ωραία, τέλεια. Σας καλέσαμε στο στούντιο, αλλά εσείς μόνο κατοίκον. Κατοίκον. Είμαστε ok. Μάλιστα, βάλαμε μέσα το υλικό. Τα πολλά τελειώσανε. Όπως βλέπεις είναι στο... Ένα φύλλο κάτω δηλαδή. Ναι, ένα φύλλο κάτω και ένα φύλλο πάνω. Α, μόνο 2 φύλλα λοιπόν. Να τα βρίσκουμε στο σούπερ μάρκετ. Ναι. Γιατί ήξερα ότι Πολλά, βάζουν 2 πιο φύλλα. πολλά φύλλα. Μόνο 2 φύλλα φτιάχνεις. Ναι, οτιδήποτε το φτιάχνεις, δεν έχει να κάνει. Ναι. Η συγκεκριμένη όμως 2 φύλλα. Ένα πάνω, ένα κάτω. Ναι, τώρα ένα πάνω, ένα κάτω. Και πάρουμε και λίγο αλευράκι και να ανοίγουμε λίγο για να γίνει πιο, έτσι, να έχει πιο πολύ φύλλο έτσι, και τραγανό. Μάλιστα. Νομίζω ότι είμαστε ok. Θα βάλουμε τώρα το άλλο φύλλο από πάνω ή μετά. Τώρα θα στρώσω το φύλλο στο λίγο από πάνω, το άλλο. Μάλιστα. Βάλω λίγο λαδάκι στην πιτούλα μέσα. Πολύ ωραία. Είμαστε ok. Βάζω την πίτα εδώ. Και ξεκινάω. Για το φύλλο. Ναι, για το φύλλο. Ίδια διαδικασία δηλαδή. Ναι. Αυτά τα φύλλα τα βρίσκουμε στο σούπερ μάρκετ, είπαμε. Ναι. Πώς λέγονται, φύλλες φωλιάτας. Φύλλος φωλιάτας. Ναι. Μάλιστα. Όλες οι μάρκες καλές είναι. Ναι. Όλες οι εταιρείες το ίδιο κάνουν. Ναι. Και οπότε πάμε, ξέρεις, πάμε... Ανοίγουμε πάλι το φύλλο. Ναι, ίδια διαδικασία. Και πάει λέγοντας που λέμε και στο χωριό μου. Πάει λέγοντας, Ναι, Μεσολόγγι είπαμε. Μεσολόγγι. Μέσα από το Μεσολόγγι είσαι Χριστό. Μέσα, ναι. Μάλιστα. Ωραία, Γέννημα θρέμα, χαριλάω τρικούπι. Χαριλάου Τρικούπη. Χαρίλαος Τρικούπης γνωστός. Βέβαια. Αυτή την πίτα τη φτιάχνανε σε ένα πανηγύρι που γίνεται στον Άγιο Σιμεών. Ναι, για πες μας. Και τη φτιάχνουν με αυτά ακριβώς τα... Α. Και μια παραλλαγή τώρα ο καθένας μπορεί να βάλει ό,τι θέλει. Ναι, σαν υλικά. Αλλά σε ελληνικά ναι, ήταν πιο... Ναι. Α, το Άγιο Σημειών, το πανηγύρι που γίνεται, η έξοδος. Ναι. Μάλιστα, πολύ ωραία. Οπότε παραδοσιακή πίτα. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι με 2 φύλλα πάνω κάτω είναι πρωτότυπη. Ναι, επειδή σφολιάται γι' αυτό. Επειδή Είναι κρατάει. σφολιάτα και είναι, ναι. Συνήθως παίρνουν τα άλλα τα φύλλα νοικοκυρές τώρα. Είναι και αυτό μια ιδέα που δείχνεις. Σε λιγάκι τελειώνουμε, τη βάζουμε μέσα. Την πίτα λες. Ναι. Να το φτιάχνουμε το... Φτιάχνουμε... Την κάνουμε έτσι λίγο στριφογυριστούλα για να έχει Το φύλλο που λέμε, το τραγανό το μετά. γαμνό του Πολύ ωραίο, ναι. και
Μάλιστα. Και πότε ήδη έχεις αφήσει λίγο αυγό να την περάσεις μετά να γίνει τραγανή, Ναι, ναι. Λοιπόν, είναι μια πάρα πολύ ωραία ιδέα, απλή η πίτα, εύκολη. Τα υλικά βέβαια να είναι τα χόρτα φρέσκα, υποθέτω, έτσι. Είναι. Και είμαστε οκ. Μάλιστα, πολύ ωραία. Θες να μας λες τι κάνεις, γιατί εντάξει, εσύ τα καταλαβαίνεις βέβαια, αλλά... Το λαδάκι, εντάξει, Ναι, ναι, ναι. καταλαβαίνουν. Εντάξει, καλό είναι όμως να τα εξηγούμε, να τα εξηγούμε. Λίγο αυγουλάκι με λίγο λαδάκι. Για να στρώσει λίγο εδώ τα φύλλα. Να μην καούνε και να γίνουν τραγανά. Ο φούρνος προθερμαίνεται. Ναι, Είμαστε έτοιμοι. Πάντως εμφανισιακά φαίνεται πάρα πολύ ωραία. Ναι, ωραία είναι. Η γεύση. Μετά είναι η πίτα. Για πες μας. Περιμένω να γίνει η πίτα. Πεινάω. Και οι φίλοι σου θα έρθουν, Βέβαια. πεινασμένοι κι αυτοί. Βέβαια. Και τα κάνουμε χιλιόμετρα για αυτή την πίτα. Μα ναι, μα εδώ κάναμε κι εμείς για να έρθουμε να δούμε πώς την κάνετε. Τώρα την κλείνω. Έγινε παγκοσμίως γνωστή η πίτα. Από τα νησιά, από τη Μύκονο που Ναι, πρωτοεμφανίστηκε. ναι, και εκεί το φτιάχναμε αυτό. Οπότε την ντύσαμε, την κλείσαμε.